Γράφει. Εγώ μιλάω. Δεν σας σηκώνει καν μέσα στην πόλη σας. Περαστικός μπήκα κι όλοι οι rappers εξαϊλώθηκαν. Πιο περιπόλικα, περιπόλησα το στυλόμισα. Βακούμπησε χαρτί, μα αν δολοφόνης δολοφόνησα. Μπροστά μου στεκότες, σηκώσει τα ζώα. Δεν σταματάω μα δεν σας πιάσω. Μοσταλώνες στο Rocky Balboa. Αγχώθηκαν για τα ακόλουθα μπόλικα χρόνια. Οξυγόνο κόβολες και το σώμα που αγχώνει κρατιόταν. Αυτή την πάρα πως την ακόνησα. Τους άρεσε ακόμη κι αν πόνεσαν. Κάτι σαν νόστιμα κόλληβα. Αν με πιάσαν στο στόμα του συγχώρεσα. Χώρισκα να το σκεφτώ, τάφος ανοιχτός ήταν. Δεν πρόλαβε να ξημερώσει για αυτούς. Τους σκότωσα, κόντεψα να σκοτώσουν για views. Νομίζεις κάνω πλάκα, μάγκα το συγκρατούν. Όσοι νομίζουν πως το έχουν, ελάτε πόσοι θα βγουν.